Καλημέρα. Καλημέρα, παιδιά. Μόλις έφυγαμε από το πρώτο δημοτικό παραλιμνίου. Πήγαμε επειδή σήμερα είναι Πέμπτη και αύριο είναι Παρασκευή και δεν έχουμε σχολείο τις 2 μέρες. Έκλεισε το τετράμινο, γι' αυτό θα πάρουμε ελέγχους την επόμενη εβδομάδα. Να πάρουμε ελέγχους τη Δευτέρα και έτσι. Και είπαμε να έρθουμε στο παλιό μας σχολείο. Τώρα είμαστε στο δρόμο να πάμε σπίτι του Αργύρη, να πιάει το ποδήλατο του, να πιάσω εγώ το δικό μου και να πάμε γύρους. Γεια σας, παιδιά. Μόλις φτάσαμε στο ποδηλάτι, να φτιάξουμε τα ποδήλατά μας και μετά πάμε για βόλτα. Ναι, να πάμε για βόλτα σε λίγο, απλά επειδή η τροχή μας εσχισμένη του Αργύρη είναι τρυπημένη, ήρθαμε να τα φτάσουμε. Τώρα είμαστε πάνω στα ποδήλατα και πάμε στο Coffee Island να πιάμε έναν μπισκότο του καθενός και να πάω στο Body Shape Gym να δω κάτι. Να σας βάλουμε να απολαύσετε τώρα τη βόλτα. Είμαστε στο δρόμο και πάμε πίσω στο σπίτι μας, διότι πρέπει να πιάμε την αδελφή του Αργύρη που πάει δημοτικό. Και επειδή μόνο τα γυμνάσια έχουν αργία για να μας βάλουν βαθμούς. Τούτον ήταν το vlog για σήμερα. Κάνετε like, subscribe και θα σας δω την άλλη φορά.